Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, μίλα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Σπύρος ο Τζίνης ή αλλιώς Ken Block και θέλουμε να σας πούμε πως εγώ βασικά έχω μια ανακοίνωση. Να είστε όλοι στο κανάλι μου, στο Ken Block, επειδή θα βρεθεί ένα βίντεο για εσάς που θα σας αρέσει. Πάμε στο βίντεο της Μαρίας. Λοιπόν, σήμερα επειδή καταλαβαίνετε αυτός είναι φίλος του αδελφού μου, πολύ στενός φίλος και βρισκόμαστε συνέχεια παλιά και γι' αυτό και ο αδελφός μου. Λοιπόν, θα σας μιλήσουμε τι παιχνίδια παίζαμε όταν ήμασταν μικροί και τι κάναμε. Όχι σε PlayStation και τέτοια. Ναι, τι παιχνίδια παίζαμε μεταξύ μας. Λοιπόν, Κανονικά. αρχίζει ο Σπύρος. Λοιπόν, αυτά τα παιχνίδια ήταν που παίζαμε στην Τετάρτη μαζί με τη Μαρία. Και ήταν το ένα, το πιο βασικό, κλέφτες και αστυνόμοι. Παίζαμε στοιχειωμένο σπίτι. Το φάρασα η κέρασμα, εκείνο που παίζαμε στο Halloween, ξέρω εγώ, από Αμερική. Αυτά νομίζω ήταν τα τρία πιο βασικά. Ναι, πέμπτο. Το αζόμπι που παίζαμε με ζόμπι, όλο βασίλες, έβλεπε ταινίες. Ναι, παίζαμε και Smackdown και τέτοια, εντάξει, Εντάξει, καλά, αυτό ήταν εντάξει. πιο μετά, πιο... Ναι, αυτό ήταν πέρσι νομίζω. Οπότε θα κοιμήνει το κινητό μου. Ναι, τέλος πάντων. Παλιά γενικά ήμασταν τρελαμένοι με τέτοια παιχνίδια. Δεν γινόταν να μην ήμασταν. Και αυτό επίσης το βίντεο είναι στην κατηγορία της Μαρίας με τα πράγματα για τον εαυτό της. Ναι, ναι. Αυτό το βίντεο θα τα κάνω άλλη φορά. Καλά, τι βίντεο είναι αυτό τότε? Τι κάναμε όταν ήμασταν μικροί. Από παιχνίδια. Όχι, δεν είναι για παιχνίδια. Ωραία, ποιο ήταν το αγαπημένο σου φαγητό παλιά? Ρωτάς κιόλας το παστίτσιο. Το παστίτσιο. Τώρα εγώ ερώτηση. Εσένα ποιο ήταν το αγαπημένο σου φαγητό? Φακές. Θα ξουρώσω. Αλήθεια. Ναι. Τι? Πλάκα μου κάνεις τώρα, Ναι. Πλάκα μου κάνεις. Όχι. Οι φακές τώρα. Αλλά τώρα μου αρέσει άλλο φαγητό. Τι φάει? Παστίτσιο και εσένα? Τώρα? Νταλμαδάκια. Και δεν ξέρω το γιουβρλάκι σας τις ώρες. Να μου πείτε κάτω στα σχόλια άμα θέλετε. Και λοιπόν... Το ξέρεις ότι τα πράγματα για τον εαυτό σου τα ονομάζεις Thanks About Me? Τι? Ενώ το ξέρεις, πόσα πράγματα θα πεις για τον εαυτό σου? 1.000.000. Και λοιπόν, καταρχήν να σας πω ένα βασικό πράγμα. Ήμουν 61 κιλά και έχασα 3 κιλά. Είμαι 58 κιλά. Αλλά θα τα ξαναπάρει. Εσύ? 42. Μόνο. Ναι, εσύ που είσαι χοντρή, τι να κάνουμε? Μου βρίσκεις εμένα για χοντρή. Πόσα κιλά είσαι τώρα? 58 κιλά. Από 61. Θα τα ξαναπάρει, λίγα είναι. Τι έχω πει. Λοιπόν, παιδιά, όσα κορίτσια βλέπουν next top model, ξέρετε ότι η Ιωάννα δεν ήταν πολύ, πώς το λένε, πολύ σαν μοντέλο ρε παιδί μου τώρα, εντάξει. Χαλιά! Ρε το σαγόνι της δεν μου άρεσε. Εσύ τι έχεις να πεις για τηλεόραση? Δεν βλέπω τηλεόραση. Τι? Αυτό πρέπει να το βάλεις σε κάποια πράγματα που θα πεις για σένα. Λοιπόν, το πιο βασικό είναι ότι δεν βλέπω τηλεόραση. Με χαλάει ρε παιδί μου, με χαλάει. Ναι, εμένα. Και τότε PlayStation πώς παίζεις? Ναι, δεν βλέπω εκπομπές στην τηλεόραση. Και τι βλέπεις? Τι? Και τι βλέπεις? Στην τηλεόραση. Φόρμουλα 1. Τι είναι αυτό, δεν το ξέρω. Ράλι. Όπως το λέτε εσείς. Αχα. Παιδιά, εσείς το ξέρετε αυτό. Ή που το έχει αυτό, σε ποιο κανάλι? Στο RT2. Α, και εμείς έχουμε RT2, αλλά δεν το πει. Ναι, όντως. Κάτι θέλεις να πεις? Ναι, λοιπόν, αυτό το βίντεο που θα κάνω επίσης εγώ θα είναι αστείο και θα κάνω κι εγώ βίντεο. Και θα κάνω κι εγώ βίντεο με τα άλλα. Θα κάνω 5 πράγματα για μένα. 5 πράγματα για μένα. Sorry παιδιά, δεν σας μουτζώνουμε, αλλά... Την κάμερα μου, Τζόλμη, είναι χαζό το κινητό της Μαρίας. Τι λέτε ρε! Είναι Smart Turbo 7. Μ' αρέσει που το κοιτάς επειδή δεν το ξέρεις, δεν τα θυμάσαι. Εσύ όλο το φαγητό σκέφτεσαι. Έφτασα 5 στραβά και μετά για πολλή ώρα ρε. Στο GTA λέει. Πάμε να τραβήξουμε και λίγο GTA. Ναι ρε παιδιά, ελάτε λίγο, ελάτε λίγο.
Καλά, τι βίντεο είναι αυτό, δεν το καταλαβαίνω. Είναι διάφορα. Εδώ. Φαίνεται. Φαίνεται. Κάνει ο βίος. Πάμε να δώσουμε 5 αστεράκια ξανά. Παιδιά, ελπίζω να φαίνεται ωραία και ελπίζω να σας άρεσε. Επίσης, μ' άρεσε το βίντεο της Μαρίας. Μπορεί να σταματήσω τα βίντεο και σε ένα μήνα ξανά άρχισε τα βίντεο. Αλήθεια, σε ένα μήνα ήτανε. Ναι. Όντως. Εγώ έχω κάνει μόνο ένα βίντεο, το πρώτο μου βίντεο. Στο Γιώργο σκάπαμε όλοι, με κράζανε, αλλά τα έσβησα. Αχα. Και έχω 3 κανάλια. Το Κάτι Καλό που δεν θα κάνω βίντεο εκεί ποτέ. Το Ελένη Καλογύρου που είναι της μάνας μου. Αλλά και εκεί δεν θα κάνω βίντεο. Και το Ken Blog. Και επίσης να πάτε όλοι εκεί να έρθετε κατά τις 9 γιατί εγώ το βίντεο θα το ανεβάσω στις 8. Ρε, παιδιά, ο τίτλος που βλέπετε από κάτω λέγεται Μιλάω για μένα, για τους φίλους μου και παίζω GTA. Σαν vlog είναι. Τέλος πάντων. Και κάτι άλλο να ξέρετε, θα είναι πολύ αστείο βίντεο και δεν θα σας πω καν τι είναι για να σας κρατήσω σε αγωνία. Πάμε στο GTA. Και εγώ δεν έχω, αλλά θέλω να πάρω Xbox One. Και GTA. Έχουν άσχολο τηλεφωνία. Μη βρίζεις ρε μπροστά στην κάμερα. Εγώ θα βρίζω στη δικιά μου. Λίγο βασικά δεν Και ξέρω. εγώ έβρισα πριν, είπα Εντάξει, λέξεις μαλακίες. Μια μεγάλη βρισιά ρε. Παιδιά, αυτό σου 5 αστεράκια. 3 αστεράκια! Ρε, και πριν εσύ, και πριν εκεί δεν είναι. Πριν εσύ έχει πάρει 5. Ναι. Sorry, αυτό σου 5 αστεράκια. Ναι, και εγώ έχω φτάσει. Μετά να παίξω κι εγώ. Δεν έχει μεγάλο το βίντεο πολύ. Το βίντεο έχει βγει 7 και 7. 8, 9. Πάρω να πω. 7 και 7 θέλω. 7 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα. Ρε, τι 7 και 7. Εντάξει, μετά θα παίξω κι εγώ, παιδιά, εντάξει. Ναι, δεν θα σε δείξουμε εσένα που θα παίξεις. Γιατί, για να μην δούμε πόσα χρηστά παίζω. Όχι ρε. Μια χαρά παίζω. Sorry αν σε ενοχλώ. Βασίλη, μια χαρά δεν έπαιζα. Μια χαρά πες. 4 αστεράκια. Πάμε στα 50 ρε. 50. Τα έχει κάνει όλα τους πούτσος. Όλα χάλια. Να παιδιά, αν βλέπετε 4 αστεράκια. Αν το είδατε, όντως είναι 4 αστεράκια, πιστέψτε μας. Πιστέψτε μας. Τα έχει κάνει όλα, ναι. Μορτά έχει κάνει όλα. Ωραία, δυναμώστε το λίγο να ακούγεται. Πάυση, εδώ βλέπετε χάρτη. Εδώ είναι όλοι μαζεμένοι. Σπίτι πήγε. Πιο πολύ ωραία. Εντάξει, φτάνει. Το ίδιο ακούγεται. Να προβολήσω. Προβολήσω το ελικόπτερο εδώ πέρα. Στο παράλληλο, θα πάρω αυτό εδώ. Ωραία, έλα. Προβάλλεται ελικόπτερο. Εμένα μου άρεσε να το προβολάω και να το ρίχνω και μπαζούκα. Μπαζούκα. Παίζω εγώ τώρα. Όχι ρε. Κλείσε το βίντεο. Οκ, παιδιά, bye. Τα λέμε άλλη φορά σε άλλο βιντεάκι. Γεια σας.